Τι σου συμβαίνει, Καμπαμαρού? Όλοι σε περιμένουν. Καμπαμαρού! Γιατί δεν μας απαντάς, Καμπαμαρού? Καμπαμαρού! Ορίστε, φάε αυτό και θα φτιάξει το κέφι σου. Τι τρέχει? Έχεις πυρετό, Καμπαμαρού? Δεν έχεις πυρετό. Είσαι αλλαγμένος. Δεν θέλεις να φας μακαρονάδα. Δεν το θέλω. Καλά τότε. Θα διευθύνουμε εμείς την εκπαίδευση. Ναι. Δεν ξέρουμε τι σου συνέβη, αλλά δεν θέλω να ξεχάσεις ότι είσαι ο ηγέτης αυτής της συνάντησης σωματικής εκπαίδευσης. Ναι. Πάμε, Καόρου. Ναι. Πάτε μακριά από εδώ αυτή τη μακαρονάδα. Μα τι έχεις πάθει, Καμπαμαρού? Έχω κάτι να σκεφτώ, Μικίζο. Πω! Κάτι σκέφτεσαι? Όχι, θα χιονίσει. Θα έρθει καταιγίδα. Περίμενε. Πήγαινε. Άκουσε όλοι. Συμφορά μας. Αφήστε αυτή τη μακαρονάδα εδώ. Εντάξει. Έτσι σε θέλω. Τώρα είσαι ο Καμπαμαρού που γνωρίζω. Ορίστε. Κανόνισε να γίνεις καλά γρήγορα. Εγώ φεύγω. Χαγιάτε. Καλό είναι. Πού είναι το δικό σου? Μην ανησυχείς. Έχω ξαναφάει και άλλοτε μακαρονάδα. Γιατί δεν εμφανίζεσαι, Χαγιάτε? Το ξέρω ότι είσαι κάπου εδώ, Χαγιάτε. Τα κομμάτια! Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Θα αρχίσουμε με προθέρμανση. Θα αρχίσεις εσύ, Σιρακάβα. Άρχισε προθέρμανση. Μάλιστα. Ας αρχίσουμε. Όλοι προσέξτε εδώ. Μα τι κάνουν εδώ? Δεν ξέρω. Γιατί είναι εδώ? Γεια σας. Χάρηκα που σας γνώρισα όλους. Ο Θεέ μου. Τι είναι αυτό? Τους ξέρεις εσύ? Διαστημάνθρωποι? Καλό ξεκίνημα κι αυτό. Σιτζούνε. Χαίρομαι πολύ. Είμαι ο πιο μεγάλος αδελφός του Σιτζούνε. Ο Κανάμε. Τι?
Με λένε Φουτάμπα. Κι εγώ είμαι ο μεγαλύτερος από το Σιτζούνε. Του Σιτζούνε. Τα αδέρφια. Να το θυμάστε. Δεν είμαστε εδώ για διακοπές, αδέλφια. Το ξέρουμε. Σας φέραμε κάτι προμήθειες. Προμήθειες. Το φαΐ! Φέραμε ένα απόθεμα προμηθειών για σας. Ο Καμπαμαρού. Τι? Ο Καμπαμαρού. Πώς θα περάσατε? Φέραμε τόσα πράγματα για να παίξουμε μαζί σας και πολλά ρούχα. Ας παίξουμε χαρτιά. Θα περάσουμε ωραία. Α, συγγνώμη. Θα παίξετε μόνοι σας. Τι? Καμπαμαρού. Λυπάμαι. Δεν θα μπορέσω να φάω. Τι? Τι είπες? Τι τρέχει μαζί του? Δεν ξέρω. Σιτζούνε, του φερθήκατε άσχημα? Ναι, είναι τόσο στεναχωρεμένος. Θα πρέπει να του φερθήκατε σκληρά. Είστε στα αλήθεια άρρωστοι στη συμπεριφορά. Όχι. Τι λέτε? Δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Είστε τόσο όμορφοι όσο άλλοτε. Ακριβώς. Ζηλεύω. Όχι. Τι λέτε? Μην είστε αγενείς με τη διευθύντρια. Προσέχετε τα λόγια σας. Μη στεναχωριέσαι, Σιτζούνε. Ο Κανάμε και ο Φουτάμπα ήταν οι αγαπημένοι μου μαθητές. Ήταν τόσο έξυπνοι που υπήρξαν πρόεδροι του Μαθητικού Συμβουλίου. Δεν τα ξεχνώ αυτά. Περνούσαμε καλά μαζί. Μια φορά θυμάμαι, ο Φουτάμπα είχε φορέσει ένα φόρεμα και μπήκε στο δωμάτιο των κοριτσιών για να αφήσει φίδια και βατράχους. Ό,τι έγινε. Βέβαια, μας βάλανε σε μεγάλους μπελάδες. Όχι, το θυμόσαστε ακόμα αυτό. Ο Κανάμε ήταν χειρότερος και από το Φουτάμπα. Παραλίγο να σε συλλάβει η αστυνομία όταν πέταξε τα πυροτεχνήματα στο κτίριο των Ογιόκου. Ναι, είχα πάει στο αστυνομικό τμήμα για να σε φέρω σπίτι. Ήσουν έκπληκτος. Ναι, αυτό ήταν πολύ παλιά. Δεν ήταν τιμητικό για το σχολείο μας? Τον ζηλεύω το Σιτζούνε. Έχει αδέλφια να έρχονται να τον βλέπουν. Αγιάτε. Πηγαίνω. Έλα γρήγορα σπίτι, Χαγιάτε. Ναι. Χαγιάτε, θέλω κι εγώ να πάω σχολείο. Πήγαινε να μαζέψεις χόρτα στο δάσος, Καμπαμαρού. Δεν θα έχεις βραδινό αν δεν μαζέψεις τα σωστά. Κατάλαβες? Ναι. Στις 2 η ώρα κάτω από αυτό το δέντρο. Εντάξει. Νομίζω πως φτάνουν όλα αυτά που μάζεψα. Πρέπει να φύγω τώρα. Αγιάτε! Εδώ είμαι, Καμπαμαρού. Αγιάτε! Δεν τα κατάφερες να με παρατηρήσεις. Οι νίντζας πρέπει πάντα να είναι ευαίσθητοι. Μα τι λες? Τη γλίτωσες επειδή ήμουν εγώ. Αν ήταν όμως ο παππούς, πάλι θα έκανες το γεύμα σου. Όχι. Μπορώ να διαισθανθώ οποιονδήποτε εκτός από σένα. Μου είναι αδύνατο να σε νιώσω. Κάτι μου συμβαίνει και δεν σε καταλαβαίνω. Εσύ, πάμε για κολύμπι. Περίμενε, Χαγιάτε! Αυτό το έκλεψα από το σχολείο. Λέγεται το σαπούνι. Το σαπούνι. Ω διάβολε, δεν μπορείς να το φας. Απλώς παρακολούθα.
Το σαπούνι μυρίζει ωραία, Χαγιάτε. Κοίταξε αυτό. Θαυμάσια. Κάτι είναι κι αυτό. Αυτό θα το παρατηρήσει αν ήταν εδώ γύρω. Ποιος είναι? Τα αδέλφια του Σιτζούνε. Σε περιμέναμε, Καμπαμαρού. Ας κάνουμε ένα πάρτι, Καμπαμαρού. Ένα πάρτι. Και εκεί θα μπορώ να φάω πολύ. Πεθαίνω της πείνας. Καμπαμαρού! Καμπαμαρού! Δεν μπορώ να κουνηθώ από την πείνα. Αγιάτε. Το σημάδι έχει φύγει. Ποιος είναι? Εκεί! Αου! Καμπαμαρού, έχεις βελτιωθεί. Αγιάτε! Σε ψάχνα τόσο καιρό. Νομίζω πως μου λείπες. Τι καλά θα ήταν αν είχαμε συναντηθεί στην πόλη. Πάντα κάνεις κάτι έξυπνο. Συνήθιζα να σε μιμούμε. Τι κάνεις? Μη μιλάς για τα παλιά, Γιατί όχι? γιατί δεν θέλω να θυμάμαι. Αγιάτε! Κοίτα τι σου πέταξα και θα καταλάβεις. Αυτό! Ώστε ήσουν εσύ. Χαγιάτε! Είχα δίκιο λοιπόν όταν είπα ότι ήσουν εσύ, Χαγιάτε. Δεν θυμώνεις γι' αυτό, Καμπαμαρού? Να θυμώνω? Γιατί? Πώς μπορώ να θυμώνω? Γιατί σε σταμάτησα, ξέρεις. Όχι, δεν ήταν τίποτα. Απλά ήθελα να σε δω τότε που ήσουν. Γιατί δεν ήρθες σε μένα? Δεν θυμάσαι, Καμπαμαρού. Τη μέρα που το σκάσαμε... Σίγουρα, Χαγιάτε, ποτέ δεν το ξέχασα. Τι, δεν μπορούμε να φύγουμε μαζί? Μας πιάνουνε γιατί πάντα το σκάμε μαζί. Ο παππούς δεν μπορεί να μας πιάσει αν φύγουμε ξεχωριστά. Μα... Μην ανησυχείς. Το ζήτημα είναι να φτάσουμε στην πόλη. Θα φύγουμε μαζί από την πόλη, εντάξει? Ναι. Ωραία. Ο Χαγιάτε. Πού το σκάσε ο Χαγιάτε? Πού πήγε? Ομολόγησε. Πες το. Πού το σκάσε ο Χαγιάτε? Πού πήγε? Πραγματικά δεν ξέρω. Ομολόγησε. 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 Και εμένα θα με πιάνανε αν έφευγα τώρα. Συγχώρεσέ με, Καμπαμαρού. Καμπαμαρού. Τι, εννοείς ότι εσύ... Θα μπορούσα να φύγω χάρη σε σένα.
Χάρη σε μένα. Ήθελα να το σκάσω από εκεί, πάση θυσία. Ήθελα να φύγω μακριά από το γέρο. Εννοείς πως με χρησιμοποίησες για να δραπετεύσεις? Μα δεν είσαι τέτοιου είδους άνθρωπος. Εσύ μου έδωσες τη μακαρονάδα σου. Εσύ μπήκες μπροστά του παππού για να με προστατέψεις. Άφησες και σε δίρανε για να με προστατέψεις. Ήμουνα ένα μικρό παιδί τότε και δεν ήξερα πώς να ζήσω μόνος. Πώς έπρεπε να προστατευτώ. Δεν σε πιστεύω καθόλου, Χαγιάτε. Μείνε στο βουνό, Καμπαμαρού. Εσύ μείνε εδώ όταν οι άλλοι φύγουν για την πόλη. Άκουσέ με. Χαγιάτε. Ούτε ευγνωμονώ, ούτε είμαι υποχρεωμένος σε αυτό το γέρο. Μα εσένα ήθελα να σε ευχαριστήσω, Καμπαμαρού, για ό,τι έκανες για μένα. Με ελευθέρωσες, με έμαθες να είμαι ελεύθερος. Σε ελευθέρωσα. Σταμάτα. Ξέχασες τις μέρες που ζήσαμε μαζί. Το σκάσες και πέρασες καλά. Και μετά ξέχασες τον παλιό καλό καιρό. Ξέχασες τη φιλία που είχαμε οι δυο μας. Άκου λοιπόν, από σήμερα δεν είμαστε πια αδέλφια. Να ξεχάσεις τελείως το παρελθόν μας. Το κατάλαβες? Εσύ πρέπει να μείνεις στο βουνό. Ποτέ μη γυρίσεις στο Τόκιο. Δεν είναι μέρος για σένα. Κατάλαβες? Γιάτε. Γιάτε. Ο παππούς έμαθε πώς να γλιστράς ανάμεσα στα δέντρα. Πώς να τρέχεις και να πηδάς. Ο παππούς σε βοήθησε όταν σε δάγκωσε το φίδι, σωστά? Θα θυμάσαι? Χαγιάτε, Χαγιάτε. Ανησυχήσαμε τόσο. Ελάτε λοιπόν. Παίζαμε θέατρο τώρα, ελάτε. Λυπάμαι. Θυμόμουν τα παλιά. Ξέρετε, εδώ είναι το σπίτι μου. Δεν σου πάει να λες τέτοια πράγματα, Καμπαμαρού. Ίσως δεν μου ταιριάζει. Δεν μου ταιριάζει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κυρίες και κύριοι, τώρα θα αρχίσουμε το διαγωνισμό της γυναικείας αμφίεσης. Στην είσοδο αριθμός 1 είναι ο Σιρακάβα του Συλλόγου Τζούντο. Προσέξτε. Τρομερό χάσιμο χρόνο. Σταματήστε! Έχω μια καλή ιδέα. Θα φαίνεσαι όμορφος, Σιτζούνε. Ναι, προσπάθησε, Σιτζούνε. Ο επόμενος είναι ο Σιτζούνε. Τι ωραία. Θα τον βοηθήσω να αλλάξει. Σιτζούνε, αφήστε με να τον αγγίξω κι εγώ. Σταματήστε! Βοήθεια! Ο Σιτζούνε είναι κι αυτός δημοφιλής. Ναι, και εμείς ανησυχούσαμε γιατί σπίτι ήταν ψυχρός. Λοιπόν, να τον... Φαίνεσαι ωραίος, Σιτζούνε. Πώς και έτσι? Και τα αδέλφια του είναι ωραία. Είσαι ο καλύτερος. Είσαι χαριτωμένος, Κάμπα. Παρακαλώ, μη με αφήνεις μόνο, αδελφή. Συγχώρεσαι. Πρέπει να πηγαίνω. Είναι ο μόνος δρόμος για την αγάπη. Δεν πρέπει να με εμποδίσεις από το να πάρω το δρόμο μου. Ποτέ δεν θα ξαναδώ αυτά τα βουνά. Θα γυρίσω να σε βοηθήσω κάποια μέρα. Δεν γύρισα όμως να τον βοηθήσω. Όχι, δεν μπορούσα.
Συγχώρεσέ με, Καμπαμαρού. Αγιάτε. Είσαι αδελφός μου. Αγιάτε. Ό,τι και να λες είσαι... Σάιζο. Δεν ξέρω τι συνέβη στον Καμπαμαρού, αλλά μου φαίνεται πως κάτι έπαθε σήμερα. Υποθέτω πως κάποιο λόγο θα έχεις να μην εμφανίζεσαι μπροστά μας. Το πιστεύω. Υπόσχομαι πως θα κάνω τον Καμπαμαρού ένα ωραίο νεαρό. Σάιζο. Κοιμάστε πάρα πολύ. Πάμε. Καλημέρα. Κάνει πολύ κρύο. Θέλω να γυρίσω στο Τόκιο. Έχω κουραστεί να πηδάω πάνω κάτω στα δέντρα σαν να είμαι σκιούρος. Έχουν μείνει μόνο 3 μέρες. Ας κρατηθούμε λίγο ακόμα. 3 ακόμα μέρες. Ας προσπαθήσουμε πάλι σκληρά και σήμερα. Όχι. Σήμερα θα ξεκουραστούμε. Θα έχουμε χιονοθύελλα το απόγευμα. Τι? Αλήθεια? Μα ο Καμπαμαρού είπε... Αλήθεια είναι αυτά που λες. Ο άνεμος τριφογυρίζει τώρα. Δεν χρειαζόμαστε μετεωρολογικό δελτίο, Καμπαμαρού. Ο καιρός στο βουνό αλλάζει πολύ γρήγορα. Ας παίξουμε χαρτιά σήμερα, συμφωνείτε? Ξυπνάτε, κανάμε και φρουτάμπα. Ας παίξουμε χαρτιά. Για μια στιγμή. Πάμε, Μάη, και εμείς να δούμε. Ναι. Θέλω να παίξω μπριτζ. Ω Θεέ μου. Σιτζούνε, παρακαλώ μίλησέ του γρήγορα. Καόρου, πρέπει να τον ακολουθήσουμε. Είναι ο αρχηγός μας προς το παρόν. Και είναι καλύτερα για μας, κατάλαβες. Καλύτερα για μας. Μπορούμε να έχουμε το νου μας στην εκπαίδευση. Την εκπαίδευση για τους εαυτούς μας. Αυτό έχει σημασία για μας. Μάζεψε τα μέλη, Σιρακάβα. Θα φύγουμε σε 15 λεπτά. Ναι. Τα αγόρια των Ογιόκου θα πρέπει να γυμνάζονται τώρα. Τους φαντάζομαι με ανυπομονησία. Ναι, κι εγώ ανησυχούσα, Σιτζούνε. Είσαι επιδέξιος, Καμπαμαρού. Πολύ καλός είναι. Ουφ, αυτό που είδατε είναι μόνο η αρχή. Νίμπο, κάνεις χαρτιά. Τι ωραία, τι παίχτης. Είναι πράγματι ένας Ίγκα Νίντζα. Θα είμαι ο ηγέτης του παιχνιδιού. Πάμε. Ήθελε να παίξει ο ίδιος. Hey, Μάη, παίξε. Ο Σιτζούνε και η Καόρου έχουν γίνει πολύ κολλητοί, δεν νομίζεις? Δεν ξέρω. Εγώ είμαι σίγουρη. Ταιριάζουν ωραία. Μακάρι να είχα κι εγώ ένα φίλο. Εσύ έχεις ήδη τον Καμπαμαρού. Σταμάτα. Μη με βάζεις ένα με τον Καμπαμαρού. Δεν ωφελεί να προσποιείσαι. Τα ξέρω όλα, Μάη. Όχι, δεν ξέρεις τίποτα. Έχεις κοκκινήσει. Ντροπαλό. Στα κομμάτια. Πού, Μάη? Τι τρέχει μαζί της? Καρδούλα μου. Ο Σάιζο ίσως είναι ζωντανός. Αυτή η σκέψη κάνει την καρδιά μου να γεμίζει από αγάπη. Πού να είσαι, αγαπημένε μου Σάιζο. Στο δαίμονα, Καμπαμαρού. Να. Μα τι κάνουν όλοι αυτοί? Πού πηγαίνουν? Γιαγιά, Μάη. ακούς
Ακολουθείς και εσύ το Σιτζούνε? Τι έπαθε αυτός και τον ακολουθείς? Μερικά αγόρια ανέβηκαν στο βουνό. Τι? Παλιόπαιδα που είναι. Όχι. Δεν ήθελαν να σταματήσουν την εκπαίδευση και πήγαν... Κατάλαβα. Έχουν ισχυρή αίσθηση ευθύνης. Πάμε να τους δώσουμε θάρρος. Έλα, Μάη, πάμε. Ναι, πάμε. Εσύ, προσπάθησε πιο σκληρά. Πω, Θεέ μου. Είσαι πολύ αυστηρός. Κυρία Κούμπο. Δεν θα έπρεπε να γυμνάζεστε ξεχωριστά. Συγγνώμη, κυρία Οκούμπο, συγγνώμη. Όχι, δικό μου είναι το λάθος. Ήθελα να συνεχίσω την εκπαίδευσή τους, κυρία. Δικό μου είναι το λάθος. Μην ανησυχείς. Δεν πρέπει να γυμνάζεστε ξεχωριστά. Αλλά το ξέρω πως δεν χάνετε τον καιρό σας. Συνεχίστε την προσπάθεια. Μάλιστα, κυρία. Μάη, θα ήθελες και εσύ να προσπαθήσεις? Μπορώ, Καόρου? Βεβαίως. Έλα. Μάη, έλα. Ας προσπαθήσουμε μαζί. Ναι, εντάξει. Είναι ωραίοι. Η ενεργητικότητα των νέων. Ένας λαγός. Θυμάμαι το καλοκαίρι που πέρασα με το Σάιζο. Πού είσαι, Σάιζο? Εδώ είμαι, Ραν. Είσαι κακός. Δεν σε αγαπώ, Σάιζο. Καλά. Πώς έγινε και βρέθηκα εδώ? Είσαι αρκετά γρήγορη, Μάη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σιτζούνε. Είχα δίκιο που τους ακολούθησα. Και ο Καμπαμαρού δεν είναι εδώ. Σπουδαία. Ο καιρός είναι απειλητικός τώρα. Σκοτίνιασε. Γιαγιά, πού είσαι? Η γιαγιά εξαφανίστηκε. Η γιαγιά έφυγε, Σιτζούνε. Θεέ μου. Έχω ξεκοπεί από τους άλλους. Τι είναι αυτό? Σιρακάβα, πώς ήταν το ποτάμι? Δεν μπόρεσα να τη βρω. Ούτε στην κορφή είναι. Μα πού πήγε αυτή τώρα? Σιτζούνε! Τι τρέχει? Η Μάη. Ξαφνικά την έχασα από τα μάτια μου. Τι έγινε, είπες? Τι να κάνουμε? Να χωριστούμε σε 2 γκρουπ. Έτσι νομίζω, Σιτζούνε. Όχι. Πάμε πίσω στο ναό για να γυρίσουμε με μια πλήρη ομάδα ανίχνευσης. Μα... Δεν θα έπρεπε να κινηθούμε άλλο. Ίσως καθήκε κανένας άλλος. Ο Καμπαμαρού είναι και αυτό στο ναό. Ναι. Γιαγιάκα! Τι να κάνω. Έχασα και την Καόρου. Δεν ξέρω ποιο δρόμο να πάρω. Λείπουμε τόσο πολύ. Ώστε είσαι ζωντανός. Σάιζο μου. Ντροπή μου που έκανα τον πεθαμένο. Κάποιος λόγος θα υπήρχε, Σάιζο. Τον ξέρεις. Τώρα δεν μπορώ να σου πω το λόγο. Ήθελα όμως να το ξέρεις πως ήμουνα ζωντανός. Καταλαβαίνω. Πάντως χαίρομαι που σε βλέπω ξανά, Σάιζο. Συγγνώμη που σου στείλα τον Καμπαμαρού. Είναι τόσο άταχτο παιδί. Θα σε έχει βάλει σε πελάτησε. Όχι. Είναι τόσο χαρούμενο και καλό παιδί. Με ενθαρρύνει πολύ. Ο Καμπαμαρού είναι πολύ δημοφιλής και το σέβονται όλοι στο σχολείο. Είναι το πιο έξυπνο παιδί του σχολείου μας. Δεν πρέπει να λυπάσαι που τον έστειλες. Και έντα του άσου.
Πώς σας φαίνεται? Πάλι κέρδισε. Είναι πράγματι παίχτης ο Καμπαμαρού. Σιζούνε! Τι τρέχει μαζί σου? Ακούστε όλοι σας. Η κυρία Οκούμπο και η Μάη χάθηκαν στα χιόνια. Χριστούλη μου. Η γιαγιά κοιμάει. Συγγνώμη, Καμπαμαρού. Είχες δίκιο για τον καιρό, δεν σε πίστεψα. Συγγνώμη, Καμπαμαρού. Τα κομμάτια. Γύρισε πίσω δίχως να ψάξεις για αυτές. Ψάξαμε, Καμπαμαρού. Κάναμε τα πάντα. Φωνάξαμε και ψάξαμε. Μα η χιονοθύελα ήταν τόσο δυνατή που... Δεν ήθελα να χαθούν κι άλλοι. Γι' αυτό γυρίσαμε πίσω. Θα ξαναφύγουμε με ανιχνευτική ομάδα. Τώρα κιόλας. Θα είναι πολύ αργά, καταραμένε. Γιαγιά, Κυρία Οκούμπο. σωθήκατε. Ναι. Πού είναι η Μάη? Η Μάη. Η Μάη δεν είναι μαζί σου, γιαγιά? Τι συνέβη της Μάη? Λυπάμαι. Χάθηκε μέσα στη χιονοθύελα. Τι είπες? Θα την βρω τώρα. Καμπαμαρού, παρακαλώ βρες τη Μάη. Μάη, πού είσαι? Δεν μπορώ να μείνω εδώ. Θα την ψάξω τριγύρω. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Κι εγώ έρχομαι. Όχι. Αν βγείτε έξω με αυτή την καταιγίδα, κάτι τραγικό θα συμβεί. Μα κυρία. Η Μάη είναι καλά. Ο Καμπαμαρού έχει πάει για να την βοηθήσει. Ευτυχώς που είναι κι αυτός μαζί μας. Μητέρα. Παρακαλώ, περιμένετε. Μη με αφήνετε. Παρακαλώ. Μη με αφήνετε μόνη. Μάη, πού είσαι? Μάη, πού είσαι? Μάη! Άτινη Μάη. Μπροστά είναι. Είναι η άκρη του βράχου. Πατέρα. Μητέρα. Καμπαμαρού. Μην κινείσαι, Μάη. Ήταν κοντά. Ήθελα μόνο να δω τον πατέρα και τη μητέρα μου. Εσύ τα φταίς. Εσύ τα φταίς. Σιωπή! Παραλίγο να σκοτωθείς. Μάη, κρατήσου. Η γιαγιά ανησυχεί για σένα τόσο πολύ. Μάη, είσαι καλά? Ο ναός είναι πολύ μακριά από εδώ. Λοιπόν, αυτό το μέρος είναι το πιο κοντινό. Μάη, πλησίασε στη φωτιά. Λοιπόν, η γιαγιά είναι ασφαλής. Ναι. Άλλαξε τα ρούχα σου και φόρεσε αυτά. Και αν κρυώνεις ακόμα, τυλίξουμε το ψάθινο χαλάκι. Εσύ που πηγαίνεις?
θυμωμένος. Δεν τον κατηγορώ. Τι να κάνω. Ποτέ δεν με έχουν ξανάρθει στο κύσιμο. Δεν πόνεσα καθόλου. Γιατί άραγε δεν πόνεσα. Τι μου συνέβη. Καμπαμαρού. Γεια. Είναι έτοιμο. Ωραίο. Φάτο, θα σε ζεστάνει. Φάτο τώρα. Ευχαριστώ. Είσαι εντάξει, Μάη? Έχεις πυρετό νομίζω αρκετό. Πάρε αυτό, είναι θαυματουργό. Είναι σαν εκείνο που έδινε στο νοσοκομείο. Σαύρα, σκουλίκι και δάκρυα της γιαγιάς σου περιέχονται μέσα σε αυτό. Έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Δεν το θέλω. Σιωπή, πάρε αυτό χωρίς αντίρρηση. Όχι. Είναι πικρό. Θα δεις, θα γίνεις καλύτερα τώρα. Είδα το πιο αστείο όνειρο που έχω δει ποτέ. Θυμάμαι ότι ήμουν σε ένα μέρος. Είμαι μία σαλαμάνκα. Είμαι ένα σκουλίκι. Φοβάμαι. Ας παίξουμε μαζί, Μάη. Ας παίξουμε μαζί. Σταματήστε πια. Μη φοβάσαι. Ας παίξουμε μαζί. Ναι. Είμαι ασφαλής. Καμπαμαρού μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλήθεια. Εκείνο το λουλούδι είναι ωραίο. Καμέλιες. Ευχαριστώ, Καμπα. Το χιόνι είναι πολύ βαθύ. Δεσποινής Μάη, θα σας μεταφέρω στην πλάτη μου. Επιτρέψτε μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι ευγνώμων. Ξέχασα. Είναι δικό σας. Πάμε. Έλα. Κρατήσου σφιχτά τώρα επάνω μου. Ναι. Τρέξιμο σφαίρας τώρα. Πώς ήταν? Πιο γρήγορα, Καμπαμαρού. Εντάξει. Ομάδα νούμερο 1. Παρακαλώ κοιτάξτε στην κορυφογραμμή. Ομάδα νούμερο 2. Παρακαλώ ψάξτε στο βράχινο λόφο. Ομάδα νούμερο 3. Γιουγού! Γιουγού! Γιαγιά! Γιαγιά! Ερχόμαστε! Μάη, άσε με κάτω, Καμπαμαρού. Γιαγιά! Γιαγιά! Μάη, Γιαγιά! χαίρομαι τόσο πολύ. Είμαι ενθουσιασμένη. Ωραία! Τα καταφέρατε! Με την ησυχία σου, Καμπαμαρού. Έχουμε πολύ μακαρονάδα. Το ξέρω, Μικίζο.
ανέβηκε τίποτα εχθές ανάμεσα σε σένα και τον Καμπαμαρού? Πρέπει να παίρνεις και αναπνοή, Καμπαμαρού. Θα πνιγείς καμιά ώρα. Δεν είναι δυνατόν. Θεέ μου! Ένα ακόμη πιάτο. Ορίστε. Ορίστε. Και εσύ θα πρέπει να πεινάς. Έφαγα λίγο, αλλά... Ευχαριστώ. Μάη, εσύ... Μάη άρχισε να το καταλαβαίνει. Πολύ ωραία. Νικίζω. Ένα πιάτο ακόμα. Βρίσκομαι στην ευτυχή θέση να σας πω ότι έχουμε τελειώσει ασφαλώς με τη σωματική εξάσκηση. Είμαι σίγουρη ότι είστε περήφανοι που ξεπεράσατε αυτή τη σκληρή εξάσκηση. Ελπίζω να κρατήσετε αυτή την ανάμνηση για την υπόλοιπη σχολική ζωή σας. Μάλιστα, κυρία. Όλοι μαζί να τιμήσουμε τώρα τον ηγέτη μας τον Καμπαμαρού που τόσα μας έμαθε στην κατασκήνωση. Δρέπομαι. Καμπαμαρού! Μπράβο! Παρακαλώ, ησυχία. Ησυχία. Δεν έχω κάνει τίποτα ιδιαίτερο. Καμπαμαρού, σε ευχαριστώ που με βοήθησες στη χιονοθύελα. Μπράβο, τιμημένε ηγέτη μας. Ναι, ήμουν τιμωρημένος ηγέτης. Παρακαλώ, ησυχία. Ησυχία. Άκουσα πως η εξάσκηση των Κιγιόκου ήταν μια απλή εξάσκηση. Εννοείς πως δεν συνομωτούν για τίποτα? Δεν ετοιμάζονται για να μας χτυπήσουν? Έτσι νομίζεις? Μην τους έχετε εμπιστοσύνη. Δεν είναι δυνατόν να ήταν μια απλή εξάσκηση. Γιατί ο μυστηριώδης ηγέτης ο Καμπαμαρού την είχε αναλάβει. Πρέπει να προσέχουμε. Είναι πολύ επικίνδυνοι. Δεν τους έχω εμπιστοσύνη. Μα δεν νομίζω να είναι ο Καμπαμαρού ο καιρός ηγέτης. Κάποιος άλλος είναι. Όχι. Αυτός είναι απλά μια άγρια μαϊμού που χορεύει. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν ξέρεις τι είδους άνθρωπος είναι αυτός. Ελέγχει στα αλήθεια τον κόσμο όλο όπως θέλει. Ο παρασκηνιακός άνθρωπος ποτέ δεν αποκαλύπτει το φυσικό του σχήμα. Μόνον οι ειδικοί άνθρωποι μπορούν να το δουν αυτό. Μόνον οι ειδικοί άνθρωποι. Μόνον οι ειδικοί. Τι? Πρόκειται να αφαιρέσουν το όνομα του Κινγκιόκου από την Ελίτ Ένωση Κάντο? Ναι, υπάρχει μια φήμη. Είναι αδύνατον. Η Ένωση είναι τίποτα δίχως εμάς. Δεν μπορεί να υπάρξει. Πρόκειται να διασπάσουν την παρούσα ένωση και να εγκαθιδρύσουν μια νέα ένωση με τους Ονγκιόκου στο κέντρο. Οι Ονγκιόκου πρέπει να τα κατάφεραν ενώ εμείς ήμασταν στην κατασκήνωση. Ναι, λένε πως ο Μαετζίμα έχει προσφέρει 3 δισεκατομμύρια γεν για αυτό το σκοπό. 3 δισεκατομμύρια! Δεν μπορεί να κινήσει την Ένωση με τόσο λίγα λεφτά. Ο Μαετζίμα είναι ένας ηλίθιος. Γιαγιάκα, τι θαυμάσιο γεύμα είναι αυτό, Θεέ μου. Ναι, είναι. Έβαλα το μάγειρα να στο ετοιμάσει γιατί έκανες τόσο καλή δουλειά στην κατασκήνωση. Παρακαλώ, κάτσε και σερβιρίσου. Βοήθησε κι εγώ λίγο το μάγειρα. Καμπαμαρού. Καμπαμαρού, είσαι καλά? Πρέπει να παίρνεις και αναπνοή που και που. Είναι στα αλήθεια γεμάτο ζωή ο Καμπαμαρού. Δεν καταλαβαίνω. Ποιος είναι ο αληθινός Καμπαμαρού? Πού είναι ο Καμπαμαρού που με βοήθησε στη θύελα?
Αου! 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 Κάποιος με κοιτάζει. Εσύ είσαι Καμπαμαρού κρυμμένος. Δεν μπορούσα να μένω άπραγος. Είμαι τόσο ερωτευμένος. Είσαι η Ιουλιάτα μου και είμαι ο Ρωμαίος σου. Μάη. Αχ! Τι τρέχει, Λάνσελοτ? Πάμε. Γιατί είναι εδώ τόσο νωρίς το πρωί? Γεια σου, Λάνσελοτ. Χάρηκα που σε συνάντησα. Τον είχα βγάλει βόλτα να ξεμουδιάσει. Ήθελε να έρθει από εδώ. Γιατί είναι εδώ? Καλό παιδί, έλα εδώ. Είσαι ο πρώτος άνθρωπος τον οποίον υπακούει ο Λάνσελοτ. Εντάξει, θα σε εκπαιδεύσω σαν σκυλί νίντζα. Όχι! Καμπαμαρού, όχι! Καλημέρα, Σιτζούνε. Καλημέρα σας. Όχι! Όχι! Συγγνώμη, είμαι ακόμα κουρασμένος από την κατασκήνωση. Κάνε πέρα από τη Μάη. Πρέπει να είναι πολύ κουρασμένος. Καλημέρα, Σιτζούνε. Πρέπει να αντέξεις τη σκληρή εκπαίδευση για να γίνεις σκυλί νίντζα. Κατάλαβες? Σταμάτα! Καμπαμαρού! Άσε το Λάνσελοτ ήσυχο. Φύγε! Καμπαμαρού! Ο σιωπηλός ηγέτης Καμπαμαρού Ιγκάνο μπορεί ακόμα και τους σκύλους να χειρίζεται εύκολα. Λυπάμαι, Σιτζούνε. Ο Καμπαμαρού σου έχει φέρει τόση αναστάτωση. Όχι. Η εκπαίδευσή μας στην κατασκήνωση πήγε καλά χάρη στη βοήθειά του. Σιτζούνε. Είσαι τόσο καλός άνθρωπος. Τώρα είμαι όλο μόναχη μαζί του. Δεν είναι ένα όνειρο. Τι κάνουν αυτοί εκεί? Διάβολε. Ελπίζω ο Καμπαμαρού να μην μεταχειρίζεται άσχημα το σκυλί σας. Όχι. Ο Λάνσελοτ έχει κερδίσει το πρωτάθλημα της τελευταίας επίδειξης σκύλων. Μπορεί να το κερδίσει και πάλι αν τον εκπαιδεύσει ο Καμπαμαρού. Θα είναι ο μόνος σκύλος με τέτοια προτερήματα. Θα είναι ο πρώτος. Διάβολε! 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 Φαίνεται πως το γυμνάζει σκληρά το σκυλί. Διάβολε! Διάβολε! Μα είναι για το Λάνσελοτ, δεν είναι? Νομίζω. Έτσι νομίζω. Λάνσελοτ! Λάνσελοτ! Σιτζούνε μου. Διάβολε! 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 Τα κατάφερες, Λάνσελοτ. Σε χτύπησα όχι γιατί σε μισώ, αλλά γιατί θέλω να σε κάνω σωστό σκυλί νίντζα. Ένα σκυλί νίντζα. Ας τον ήσυχο το σκύλο. Να κοιτάς τη δουλειά σου. Δώσ' τον μου. Έλα. Θα μπορούσε να γίνει σκύλος νίντζα αν περίμενες λίγο παραπάνω. Όχι αστεία. Πάμε σπίτι τώρα. Ας τον ήσυχο. Όχι. Ας τον ήσυχο. Όχι. Δώσ' αυτό. Όχι. Μακαρονάτα. Καλό παιδί. Θα σε πάω σπίτι τώρα. Γεια σου. Διάβολε! Διάβολε! Καμπαμαρού! Σιτζούνε, είσαι εντάξει? Ναι, δεν είναι τίποτα. Τι? Είναι δυνατόν η Μάη να είναι ερωτευμένη? Σε ευχαριστώ, Μάη. Δεν είναι τίποτα. Για όνομα του Θεού. Καταραμένε Σιτζούνε. Καταραμένη Κινγκιόκου.
Θα σας περιποιηθώ. Αχ! Τι είναι αυτό? Δεν γνωρίζω. Σιτζούνε, τι θα έλεγες για μια κούπα καφέ σπίτι μου? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μετανιώσεις, Σιτζούνε. Αχ, τρελάθηκα! Δεν θα το συγχωρέσω. Ποτέ! Ποτέ! Πρέπει να νικήσουμε τους Ιντιόκου. Πρέπει να ενισχύσουμε την ομάδα μας. Τώρα είναι καιρός για νέους ηγέτες στην Ένωση. Ελίτ Κάντο. Έξω όλοι οι παλαιοί και άχρηστοι. Ας νικήσουμε πρώτα το Σιτζούνε. Επιτεθείτε μου όπου θέλετε. Θα σας αντιμετωπίσω όλους το ίδιο. Εμπρός! Έφαγος! Απάνω του! Κατάλαβα τις ικανότητές σας πολύ καλά. Είστε πράγματι διαλεγμένοι. Περιμένω πολλά από σας. Οι Ογιόκου βρίσκονται σε τεταμένη κατάσταση. Ναι, μαζεύτηκα στο σχολείο τη νύχτα. Προσπαθούν να διασπάσουν την Ένωση Ελίτ Κάντο και να μας προκαλέσουν. Δεν νομίζω ότι θα πετύχουν τίποτα έτσι. Νόμιζα πως ήταν εξυπνότεροι. Θα πρέπει όμως να είμαστε προσεκτικοί, Σιτζούνε. Έχουν γίνει πολύ επικίνδυνοι τώρα. Όχι, δεν χρειάζεται να ανησυχούμε. Όχι, δεν θα μπορούσα να το αντέξω αν σου συνέβαινε κάτι. Δεν θα το αντέξω. Ξέρεις τι εννοώ, Σιτζούνε. Αναρωτιέμαι πώς προοδεύσαμε μετά την κατασκήνωση. Είχαμε πράγματι μια αλματώδη πρόοδο. Νομίζω πως θα το ανοίξω την καρδιά μου. Νομίζω πως η μακαρονάδα για ένα χρόνο είναι πάρα πολύ. Θα του ζητήσω να την ελαττώσει. Σιτζούνε μου. Καόρου! Ναι. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι καλή ομαδική δουλειά. Αν ήταν κάτι σταθερό, δεν θα φοβόμαστε τους Ογιόκου για ό,τι και αν συνομωτούσαν. Μακάρι να μπορούσα να δω το αποτέλεσμα της κατασκήνωσης όσο γίνεται πιο γρήγορα. Το αποτέλεσμα της κατασκήνωσης. Άστο σε μένα, Σιτζούνε. Καόρου, τι κάνεις? Το αποτέλεσμα της κατασκήνωσης. Τι κάνεις, Καόρου? Γιουχού! Αυτό είναι το τρίτο πάτωμα, τι κάνεις? Ήθελα να σας δείξω το αποτέλεσμα της κατασκήνωσης. Εδώ και τώρα. Μην είσαι ανόητη. Κράτα με σφιχτά. Έλα. Πόσο βαριά. Λυπάμαι. Λυπάμαι. Μάη, θα βάλω τα δυνατά μου. Μάη, σ' αγαπώ. Λάνσελοτ! Όχι, Σιτζούνε. Αυτό είναι το τρίτο πάτωμα. Άσε με να φύγω. Πρόσεχε. Για περίμενε, Σιτζούνε Μετζίρο. Είμαι πολύ καλύτερα από αυτόν. Μπορώ να τον πετάξω από μόνος μου. Θα σε πετάξω κάτω. Θα το μετανιώσεις. Θα σε προκαλέσω και μετά θα σου δείξω πόσο δυνατός είμαι. Θα σε εξαφανίσω, Σιτζούνε. Ήρθε η ώρα σου, Σιτζούνε, να τις φας.
θέλω να σου μιλήσω όταν είσαι μόνος. Θα σε περιμένω στο σταυροδρόμι του Τζέντιαν Πας. Να είσαι σίγουρος, Ιτζούνε, πως θα έρθω κι εγώ μόνος. Κράτα το μυστικό. Ο Μαετζίμα τον Ογκιόκου. Ώστε έχει αρχίσει τελικά ο Μαετζίμα την επίθεσή του. Μα γιατί εγώ? Γιατί θέλει εμένα? Ένα από τα μυστικά της τρομερής δύναμης του Καμπαμαρού είναι η φοβερή του όρεξη. Θα το προσπαθήσω κι εγώ. Αυτός είναι ο Σιτζούνε. Λάνσελοτ, ξέρεις που πηγαίνει? Χαίρομαι που σε βλέπω, Σιτζούνε. Ο πρόεδρος του Μαθητικού Συμβουλίου Ογκιόκου θέλει να μου μιλήσει. Τι είναι, Μαετζίμα? Γιατί αυτή η πρόσκληση? Έχουμε αποφασίσει να καθαρίσουμε το σχολείο των Κινγκιόκου από εσάς εκεί μέσα. Δεν κατάλαβα. Τι εννοείς, Μαετζίμα? Γιατί δεν ρωτάς τον εαυτό σου? Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω βία για να σε κάνω να με υπακούσεις. Κατάλαβες? Θα με υπακούσεις αν χάσεις. Είμαστε σύμφωνοι σε αυτό. Βλέπεις, παίζω τίμιο παιχνίδι εγώ. Δεν καταλαβαίνω καθόλου για ποιο πράγμα μιλάς. Δεν καταλαβαίνεις? Δεν πειράζει λοιπόν. Μα μην ξεχνάς, αυτό δεν οφείλεται σε καμιά προσωπική μου έχθρα. Απλώς έχεις διαλεχθεί σαν θύμα ενάντια στους Κινγκιόκου. Εσύ θα με αντιμετωπίσεις για αυτούς. Νομίζω πως παρεξήγησες κάτι, αλλά θα δεχτώ την πρόκλησή σου, Μαετζίμα. Είμαι στη διάθεσή σου. Ωραία. Πάμε τότε να συναγωνιστούμε από την άλλη μεριά του περάσματος. Ωραία. Θα με προκαλέσεις σε συναγωνισμό με αυτό το μικρό μοτοποδήλατο? Αυτό δεν είναι ένα μικρό απλό μοτοποδήλατο. Είναι μια μηχανή 250 με κίνηση μπρος-πίσω. Και το πιο σημαντικό πράγμα είναι η τεχνική. Απλά δεν καταλαβαίνω τίποτα. Κάτι συμβαίνει. Διάβολε. Διάβολε. Κατάλαβα. Αυτοί δεν παίζουν έντιμα. Ποιος είσαι εσύ μπροστά? Αυτό είναι το ερώτημά μου. Σχεδιάζετε να επιτεθείτε στο Σιτζούνε όλοι μαζί? Πού το ξέρεις? Θα σε πετάξουμε κάτω. Φύγε γρήγορα από τη μέση, μικρέ. Θα τον χάσω αν δεν μας προλάβουν. Πού είναι? Όχι! Η μηχανή έχει ζεσταθεί πολύ! Όχι! Ποτέ δεν θα παραδοθώ! Ποτέ δεν πρόκειται να του δώσω σμάιλ!
Τι τρέχει μαζί του? Τα πολλά λόγια τον φάγανε. Η μοτοσικλέτα μου! Καλά να πας. Διάβολε! Στο διάβολο έπεσε πάνω μου. Είσαι ηλίθιος και στραβός. Δεν μπορούσες να πέσεις πιο πέρα. Ακόμα είμαστε ισοπαλία. Μπορούμε να παλέψουμε δίκαια δίχως μοτοποδήλατα. Κατά! Συνεχίστε τις προσπάθειες εκεί. Πού πήγε ο Σιτζούνε? Σιτζούνε! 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 Πού είσαι? Sweet my love, 深くなわずして